Ένα γεια στην κάμερα παρακαλώ. Ναι. Γεια σου Αντάκη, γεια σου γλυκιά μου, γεια σου κάμερα των φυσικών. Στην Κουρίνα πήγε. Πείτε γεια στην κάμερα. Πείτε γεια στην κάμερα. Γεια σου κάμερα. Η Όλγα πες και εσύ κάτι, αλλά ας ελπίσουμε ότι έχεις ολόκληρη κασέτα, γιατί η Όλγα δεν ξέρεις. Όταν μιλάει τα λέει η Όλγα. Αντίο. Είναι για στην κάμερα. Ξέρεις που είμαστε τώρα? Άκου. Γεια, πρώτα απ' όλα. Δεύτερον, ο Νικόλας και ο Πιστόλης και ο Μανώλης είναι εξαιρετικά παιδιά. Έλα. Λυπάμαι όμως πάρα πολύ, γιατί δυστυχώς είμαι μακριά από Θεσσαλονίκη, βορρά, αυτή είναι ένα αρκετά χαμηλανότο. Δεν μας ξέρει καλά, γι' αυτό τα λέει. Λοιπόν, ένας χρόνος δεν συγχωρείς. Πού ξέρεις πότε και πού θα ξανασυναντηθείτε? Μπορεί να πάμε μαζί μαντάρι. Μπορεί να είσαι η πρώτη που θα πατήσετε. Νίκο, έχεις να λες κάτι, μιας και είμαστε στην τελική φάση? Άκουσα να σου πω, Άντα. Είμαι βαθιά συγκινημένος που θα διασκορπιστούμε τώρα σε όλα τα μέλη της Ελλάδας. Μην γελάς, γιατί δεν είναι καθόλου αστείο. Πάμε να βγάλουμε τζάκι. Το MSN θα παίζει ανοιχτό από το πρωί ως το βράδυ, αλλά και πάλι αυτές τις στιγμές δεν θα τις ξαναζήσουμε. Λοιπόν, οφείλω να πω, καλά να περάσεις το επόμενο θερινό σχολείο που θα πας. Μπορεί να έρθουμε, άμα έχουμε περάσει στο πανεπιστήμιο και έχουμε ξεμπερδέψει, να σας δούμε. Ωραία. Γεια σου Νίκο. Γεια. Γεια σου Αποστόλη. Δεν μιλάω χωρίς τον δικηγόρο. Έχεις δικηγόρο? Από τέτοια ηλικία, αλήθεια? Πώς θα το πω? Νίκο. Μπορεί να πες ένα γεια και θέλω να μου πεις, κάτσε έτσι κάνω zoom, θέλω να μου πεις, αν ακούγεσαι, δυνατά όμως, πώς θα πέρασε αυτό το θερινό σχολείο, τι ήταν το καλύτερο? Και τι άλλο? Τι άλλο? Χαλάτε την κάμερα. Πες ένα, δώσε ένα flex την κάμερα. Μπράβο κορίνα. Γεια σου Κορίνα. Και είναι τα γυαλιά του Μανώλη. Τη Λιάννα. Του Νικού. Όχι. Το Αποστόλη. Ρε Αποστόλη, δες τα γυαλιά. Πες κάτι. Η Μαρία με τα γυαλιά του Αποστόλη. Δεν τα γυαλιά σου Μαρία. Και εδώ είναι. τα ίδια γυαλιά. Του Νίκου. Δεν τα έπαιρνα. Δεν τα έπαιρνα. Λοιπόν, έχω να δηλώσω ότι είναι η πρώτη εκδρομή που πηγαίνω και οι περισσότεροι από τους μισούς έχουν χαλασοπράσινα μάτια. Εκεί την κάμερα. Αυτό θέλω να πω. Εδώ κάμερα. Εδώ θα μείνει η κάμερα. Τώρα συνεχίζω. Γεια. Πείτε ένα γεια στην κάμερα παρακαλώ. Τι να πω? Αλλά ένα γεια στην κάμερα. Γεια την άδεια. Να τρώμε. Σε παρακαλώ, κομπλεξάρομαι. Κομπλάρω. Πάρε. Θέλεις να πεις κάτι στην κάμερα? Έχω πει τόσα σε Τίποτα, θα φύγει από εδώ πέρα για να πάμε να πάρουμε ποτό. Μην την ακούς. Μην μιλάς. Τι να κάνω ρε παιδιά, Έλληνες. Μην μιλήσεις. Εγώ θα έρχομαι σπίτι σου και θα βαστακώνομαι. Θέλεις σοβαρή απειλή. Ας με συγχωρήσει η κάμερα. Καλά, συγχωρώ. Θέλω να πω ότι μετά από αυτές τις συγκλονιστικές δηλώσεις που ακούσαμε από όλα τα παιδιά και μες στο λεωφορείο και μες στο καράβι που είμαστε, και ότι επειδή τους περισσότερους δεν θα τους ξαναδώ, θέλω να πω ότι περάσαμε καταπληκτικά αυτά και ότι πιστεύω ότι θα το ξαναεπαναλάβουμε άμα μας